Είναι μεγάλη στιγμή για τη δύσκολη συγκυρία που περνάει η Ελλάδα, η επιλογή και η εκλογή του Προέδρου, του καινούργιου Προέδρου του Πασόκ, του Βαγγέλη Βενιζέλου, που πράγματι, όπως είπατε και εσείς, από 200 και πάνω χιλιάδες στελέχη, άνθρωποι του Μόχθου, άνθρωποι που περνάνε δύσκολα αυτή την εποχή, σηκώθηκαν και έδωσαν το παρόν, δηλαδή είπαν ότι η ψυχή του Πασόκ είναι εδώ και δώσαν το μήνυμα της επόμενης μέρας ότι όλοι μαζί στην καινούργια σελίδα που ανοίγει, με αισιοδοξία και όραμα και ελπίδα, γιατί πραγματικά στους δύσκολους καιρούς που περνάμε, ξέχωρα από τις δυσκολίες, πρέπει να βλέπουμε και στο τούνελ ότι έρχονται καλύτερες μέρες και μέσα από συγκεκριμένες όμως πολιτικές, οι οποίες θα ξεδιπλωθούν το αμέσως επόμενο μέρος, πολιτικές οι οποίες θα είναι στοχευμένες, θα έχουν χρονοδιαγράμματα και δεν θα είναι αριστολογίες όπως μέχρι τώρα είχαμε συνηθίσει. Πιστεύω και εγώ ότι μαζί με τον Βαγγέλη. Πιστεύω και ο νέος πρόεδρος και η καινούργια ηγεσία, η οποία θα έχει δημοκρατικές διαδικασίες και ταυτόχρονα θα μπορούμε εκεί να συνθέτουμε και διαφορετικές απόψεις, ώστε η αυριανή μέρα να βρει το Πασόκ σε μια πολιτική πλατφόρμα η οποία να είναι συγκεκριμένη επάνω στους τομείς της ανάπτυξης, ανάπτυξης, γιατί εγώ τονίζω αυτές τις λέξεις, διότι μαζί με την ανάπτυξη και την αλληλεγγύη, δηλαδή αλληλεγγύη και σε τοπικό αλλά και σε διεθνές επίπεδο, θα μπορέσουμε τη δύσκολη, κρίσιμη περίοδο που περνάμε να δώσουμε απάντηση στους δύσκολους καιρούς. Είμαι σίγουρος ότι και στην περιοχή μας βλέπω να αναπτύσσεται μεγάλο κίνημα αλληλεγγύης και μαζί με τις πολιτικές που θα βγουν στην πορεία θα δώσουμε και εμείς το μήνυμα της ελπίδας και του οράματος ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε μια καινούργια σελίδα την επόμενη μέρα. Πώς κρίνεται το γεγονός ότι τα νεοσύστατα κόμματα του κυρίου Καμένου, του κυρίου Καστανίδη και της κυρίας Κατσέλη φαίνεται ότι μπαίνουν στη Βουλή, μάλιστα του κυρίου Καμένου μαθαίνουμε για διψήφιο ποσοστό, λέει στα γκάλα. Εγώ πιστεύω ότι ο κυρίαρχος λαός που την επόμενη μέρα θα δείξει πώς θέλει να κυβερνηθεί. Και νομίζω ότι θα δώσει την απάντηση και θα μας δείξει ακριβώς το πώς θέλει να είναι η επόμενη κυβέρνηση. Εμένα αυτό που με τρομάζει και που πιστεύω ότι πρέπει να δώσει το μήνυμα είναι ότι η Ελλάδα πρέπει να κυβερνηθεί. Τουλάχιστον στον πολιτικό φορέα που είμαι εγώ, ας καταψηφίσει τους πάντες, ας μαυρίσει τους πάντες, αλλά να σταθεί όρθια σαν πολιτική παράταξη, η οποία την έχει ανάγκη ο τόπος, σαν μια σταθερή πολιτική δύναμη που θα οδηγήσει πάλι την Ελλάδα μέσα από την Ευρώπη σε καινούργιες πολιτικές. Εσείς δεν γνωρίζουμε οι διαδικασίες του Πασόκ που ποιες θα είναι. Μάθαμε όμως ότι έχετε παραιτηθεί από το αξίο μας. Προκειμένου να διεκδικήσετε την Έχω δηλώσει την παραίτησή μου και αν επιλεγώ από τον πρόεδρο και τα μέλη της καινούργιας εκλογικής διαδικασίας, θα δώσω το παρόν και εγώ στη δύσκολη μάχη, γιατί δεν θέλω να κρύβομαι. Στα δύσκολα δεν κρύθηκα ποτέ και νομίζω ότι και τα δύο χρόνια αυτά που υπηρέτησα από τη θέση του Προέδρου του ΕΚΑΒ έδωσα το στίγμα μου, έδωσα τις ευαισθησίες που πρέπει να μας διακατέχουν και νομίζω ότι αν επιλεγώ θα κάνουμε μια ευρύτερη κουβέντα τότε πολιτική και σε ευχαριστώ για τις ευαισθησίες που έχεις απέναντι στον χώρο της υγείας.